Πριν ξεκινήσω λοιπόν και εγώ την τοποθέτηση της υποστήριξης ομάδας μας, θα πιαστώ καταρχήν από μια φράση του καθηγητή του κ. Περιμένη που άκουσα χτες το βράδυ, ότι σε ένα debate αυτός που βγαίνει να υποστηρίξει μια πρόταση, καταρχήν πρέπει να την υποστηρίζει για να την πιστεύει. Και δηλώνω ότι πράγματι δεν ήρθα εδώ να προσποιηθώ, ούτε προσπαθώ να σας πείσω για κάτι που δεν το πιστεύω. Το πιστεύω πρώτος ο ίδιος. Βάζω παιδικές προθέσεις, τις πιστεύω και νομίζω ότι έχουν σημαντική θέση στην αντιμετώπιση της θετικής λειτουργίας και μάλλον στην Ελλάδα είναι και λίγο παρεξηγημένες και το κομμάτι που έχουν είναι πάρα πολύ μικρό. Και θεωρώ ότι δικαιούνται περισσότερο. Αυτό είναι έτσι μια εισαγωγή πρώτη. Και ένα δεύτερο, πάλι προσωπική μου εμπειρία που θέλω να μοιραστώ μαζί σας, είναι ότι από όσους ασθενείς έχω χειρουργήσει ως τώρα στη ζωή μου, οι εκδηλώσεις λατρείας που πραγματικά έχω εισπράξει από ασθενείς είναι. Και κάνω όλη την γκάμα της χειρουργικής, για όσους με ξέρουν, είναι τρεις κατηγορίες. Είναι οι ασθενείς με ακράτεια, είναι οι ασθενείς με συρρήγγια και είναι και οι παιδικές προθέσεις. Πραγματικά σας το λέω και δεν προσπαθώ να κάνω πλάκα τώρα, ότι από αυτούς τους ασθενείς, ο Σάκης έχω διορθώσει ένα από τα τρία, έχω εισπράξει τις μεγαλύτερες εκδηλώσεις λατρείας και πραγματικά ευτυχίας από ασθενείς που δεν το έχω ζήσει ούτε σε καρκινοπαθείς ούτε καν σε αληθίαση. Ασθενείς που έχουν περάσει και την ατροπό των κολικών κτλ. Και με αυτό το μικρό πρόλογο, λοιπόν, έτσι, θέλω να σας προειδεάσω ότι πιστεύω στην παιδική πρόθεση. Ξεκινάμε λιγάκι στο περιστατικό μας. Θα προσπεράσω αυτό εδώ βέβαια το γεγονός. Πλην όμως ότι η διαφορά ηλικία θα σταθώ λίγο στο 58-35, η εν λόγω κυρία που επέλεξε τον συγκεκριμένο άντρα που είναι επιτυχημένος δικηγόρος και ίσως και οικονομικά ευκατάστατος, μπορεί να μην είναι το σεξ η πρώτη της επιλογή ή και εφόσον τελικά τον επέλεξε, αν υπάρχει κάποιο προβληματάκι, είναι έτοιμη να ακολουθήσει όλα τα κανάλια. Με οποιοδήποτε τρόπο είναι αυτό. Για να σταθώ λίγο σε αυτή τη μικρή. Ναι, είναι γελιογραφία, αλλά είναι η απόλυτη πραγματικότητα για τον τρόπο σκέψης του φίλου μας, του Δημοσθένη, ότι είναι ένας άντρας ο οποίος. Ακόμα και τη στιγμή που είναι με τη γυναίκα του, σκέφτεται το πρόγραμμα της εβδομάδας του. Που αν το δούμε και το μοιράσουμε, ξεκινάμε από τη γραμματέα του, η οποία είναι και κάπως σαν μόνιμη σχέση, και υπάρχουν και οι περιστασιακές, οι μη προβλέψιμες, οι οποίες όμως είναι στο μυαλό του. Είμαι σίγουρος ότι έχει στόχους, δεν τις ονειρεύεται, και αναφέρεται σε συγκεκριμένες γυναίκες. Άρα μιλάμε για ένα προφίλ ανδρός, ο οποίος έχει πολλές σεξουαλικές επαφές μέσα στη βδομάδα, δεν ξέρω αν είναι καθημερινά, αλλά σίγουρα είναι πολλές. Και δεν είναι μόνο η σύζυγος, αλλά είναι και λοιπές παρτενέρ και οι οποίες δεν είναι πάντα προβλέψιμες. Άρα μιλάμε για έναν άντρα που θέλει να είναι σε μια ετοιμότητα καθημερινή και όχι πάντα προγραμματισμένη. Η μόνη προβλέψιμη είναι η κουνιάδα, εκεί, έτσι. Ναι, το αυτό παρατηρήσω. Παρακαλώ, κύριε καθηγητά. Η μόνη προβλέψιμη είναι η κουνιάδα, λέω. Η μόνη είναι η κουνιάδα. Η γραμματέα έχει να διεκμεριώσει και δουλειά και η γραμματέα δεν προλαβαίνει ακριβώς. Λοιπόν, εδώ δεν θα τα προσπεράσουμε λίγο αυτά. Εντάξει, θεωρούμε σαφώς. Θα συμφωνήσω με τους αντιπάλους, φίλους, ότι το κομμάτι των. Ότι είναι ένας non-responder στο Viagra δεν είναι απόλυτα τεκμηριωμένο στο συγκεκριμένο ασθενή. Όμως, έστω και αν δεν τον καθοδήγησε ουρολόγος στο να τα πάρει όλα αυτά, θεωρήσαμε δεδομένο ότι τα έχει χρησιμοποιήσει σωστά και έχοντας φτάσει, Έχω λίγο τρακ, ναι, το δηλώνω. Ξεκινάω με μειονεκτική θέση, νιώθω λίγο άβολα. Είμαι ο αιρετικός της παρέας, οπότε πρέπει να κάνω αγώνα για να σας πείσω. Ηλεκτρονικές παρεμβολές. Λοιπόν, συγγνώμη. Και αφού λοιπόν έχουμε δοκιμάσει, βλέπουμε ότι έχει πάρει και μέγιστες δόσεις και από άλλα φάρμακα χωρίς επιτυχία. Άρα είναι ένας ασθενής που στο ιατρείο μας μπαίνοντας είναι και λίγο απελπισμένος και επιτακτικός. Θέλει κάτι εδώ και τώρα. Τα έχω δοκιμάσει όλα. Θέλω μια λύση με όλο αυτό το προφίλ γιατρέ μου. Έχω απαιτήσει και υποχρεώσει πολλέ. Αυτά θα προσπεράσουμε. Εντάξει, είδαμε ότι είναι ζαχαροδιαβητικός, με ό,τι αυτό σημαίνει για τον ζαχαροδιαβήτη. Ευτυχώς δεν είναι σε πολύ βαριά κατάσταση. Ελέγχεται, καπνιστής και υπερτασικός. Τον έλεγχο μας τον προσπερνάω και αυτόν, μια και τον ακούσαμε αναλυτικά. Και θα περάσω κατευθείαν λοιπόν να δούμε έτσι λίγο ορθολογικά και με βάση guidelines πού βρισκόμαστε. Ναι, και πάλι είμαστε αιρετικοί λίγο εδώ της παρέας, καθότι ξεκινάμε από την τελευταία θέση. Ήδη, με βάση τα guidelines της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής Εταιρείας, η παιδική πρόθεση είναι η τελευταία όταν έχουν αποτύχει όλα τα άλλα, έτσι όπως με μια πρώτη ανάγνωση αυτού του πίνακα. Όμως, δεν σημαίνει ότι από τους PDE5 inhibitors πρέπει να περάσουμε οπωσδήποτε από όλα τα άλλα για να καταλήξουμε στην πρόθεση, αν δείτε καλά αυτό το αλγόριθμο.
κανείς μπορεί να τον ακολουθήσει κατευθείαν έτσι, προσπερνώντας το θέμα των ενδοπαιϊκών ενέσεων. Και αυτό ίσως είναι ένα από τα στοιχεία που θέλω να τονίσουμε, ότι οι ενδοπαιϊκές ενέσεις θεωρώ, όπως πιστεύουμε, ότι θα μπορούσαν να σταθούν ως επόμενο βήμα ή ενδοπαιϊκές ενέσεις ή πρόθεση. Όχι αποτυχία των ενδοπαιϊκών ενέσεων, πάμε στην πρόθεση. Και θα το εξηγήσουμε και λίγο παρακάτω γιατί. Και περνάμε και λίγο στο θέμα των μελετών περαιτέρω. Πράγματι, το κομμάτι, το δεύτερο βήμα δηλαδή στους PD5 inhibitor non-responders, που είναι οι ενδοπαιϊκές ενέσεις, έχουν ένα πολύ καλό level of evidence, πράγματι συστήνονται και έχουν ισχυρές μελέτες να το αποδείξουν αυτούς. Στο θέμα των παιϊκών προθέσεων έχουμε ένα θεματάκι. Πράγματι, οι μελέτες δεν είναι πολύ ισχυρές για να το υποστηρίξουν. Ως ένα βαθμό όμως πιστεύω ότι αφορά αυτό και την διεθνή πρακτική, ότι όχι μόνο στην Ελλάδα που δεν είναι ιδιαίτερα δημοφιλής, αλλά και διεθνώς ίσως δεν έχουν ακόμα φτάσει το επίπεδο ανάπτυξης που χρειάζεται ίσως και για να φτάσουν να συγκριθούν και να έχουμε και καλές μελέτες να τις υποστηρίξουμε. Άρα δηλαδή, με λίγα λόγια λέτε ότι το ότι είναι τρίτης γραμμής δεν στηρίζεται, είναι 4C. Έτσι. Αυτό θέλετε να τονίσετε. Ακριβώς. Ότι είναι τρίτης γραμμής είναι 4C. Μάλιστα. Άρα δηλαδή δεν τις έχουμε αρκετά χρόνια ώστε να ξέρουμε αν είναι καλές και δεν τις έχουμε μελετήσει. Δεν έχουν μελετηθεί ίσως τόσο πολύ. Είναι πολύ δύσκολο να κάνετε τυχιοποιημένες μελέτες με προσθετικό υλικό, κύριε Γιάννητσα, γι' αυτό. Και πόσο μάλλον versus φαρμάκου, όχι να βάλουμε δύο διαφορετικές προθέσεις. Αυτό λοιπόν και προχωρούμε. Για να πάμε όμως λίγο. Ακούσαμε προηγουμένως το θέμα της. Μάλλον πριν πέρασω εδώ, επειδή δεν έχουμε αντίστοιχο slide σχετικά με το θέμα της. Ας πούμε, ψυχολογικής παρέμβασης που μπορούμε να κάνουμε σε αυτόν τον άρρωστο και με κάποιον επιπλέον ειδικό. Ναι, πράγματι είναι ένα βήμα και αυτό που θα μπορούσαμε να το προτείνουμε. Θεωρούμε όμως ότι με βάση το προφίλ του συγκεκριμένου ανδρός, που είναι πολύ άσχολος, που πράγματι έχει κάθε μέρα να αποδεικνύει και να κάνει νίκες είτε στα δικαστήρια, είτε στο κρεβάτι του, είτε στο ξενοδοχείο, που θα πάει για δύο ώρες σε ένα κενό μεταξύ του γραφείου του και οτιδήποτε άλλο, αυτός ο άντρας, νομίζω, ο συγκεκριμένος, δεν διαφωνούμε ότι το να δοκιμαστεί μια έτσι, ψυχοθεραπεία, μια έτσι, σεξουαλική προσέγγιση είναι λάθος, αλλά στο συγκεκριμένο νομίζω ότι δεν είναι το ευκολότερο, θέλει και χρόνο να αφιερώσει από τον χρόνο τον προσωπικό του και το αποτέλεσμα είναι και σχετικά βέβαιο. Και μην ξεχνάμε ότι τον έχουμε μπροστά μας και είναι πιεστικός. Θέλω κάτι, τα φάρμακα δεν δουλεύουν, κάτι που να δουλεύει εξίσου καλά. Άρα θεωρώ ότι ένας που δεν θέλει να τον χειρουργήσει ευκολότερα θα αποδεχτεί ο συγκεκριμένος ασθενής ίσως τις ενδοπαιϊκές ενέσεις, γιατί θα δει κάτι γρήγορο και άμεσο δραστικό αποτέλεσμα, ενώ το κομμάτι της σεξουαλικής προσέγγισης, μάλλον για το συγκεκριμένο άρρωστο, δεν είναι το ευκολότερο. Και έτσι, περνάμε τώρα στο θέμα των ενδοπαιϊκών ενέσεων, που αναφέρθηκε από τους φίλους και αντιπάλους, και που πράγματι, αν τις δοκιμάσει ο ασθενής, ειδικά όταν πήγε και έκανε τον Ντόπλερ, είδε τη στήση του και εντυπωσιάστηκε. Και μας το λέει, ναι, ο γιατρός που με στείλε να κάνω τον Ντόπλερ, είχα μια στήση εντυπωσιακή, τέτοια θέλω. Ανάλογη. Και πράγματι θα ήταν σίγουρα εύκολο να δεχτεί τις ενδοπαιϊκές ενέσεις. Πλην όμως, ναι, έχουν υψηλότερη αποτελεσματικότητα. Για πόσο καιρό όμως? Είναι 58 ετών ο ασθενής μας. Άρα δεν θέλει μόνο να περάσει καλά για ένα τρίμηνο εξάμηνο, θέλει να περνάει καλά για αρκετά χρόνια ακόμα, τόσο για τη γυναίκα όσο και για τις λοιπές παρτενέρ. Βλέπουμε λοιπόν από μεγάλες μελέτες ότι τα ποσοστά διακοπής είναι υψηλότατα στις ενδοπαιϊκές ενέσεις. Και όχι μόνο τις απόσυρσεις των ασθενών γιατί κουράζονται ή δεν τις βολεύονται, αλλά γιατί και σιγά σιγά αρχίζει και η αποτελεσματικότητα να πέφτει και έχουμε και την συσσόρευση των τοπικών επιπλοκών όπως είναι ο πόνος και η ίνωση. Κόψω να κάνω μια ερώτηση, παρακαλώ. Μάλιστα. Νομίζω ότι υπάρχει παγκοσμίως συμφωνία ότι η ιδανικότερη θεραπεία που διαθέτουμε τώρα είναι η θεραπεία από του στόματος. Έτσι δεν είναι? Αν δουλεύει. Αν δουλεύει. Αν δουλεύει. Έτσι. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν στοιχεία ότι υπάρχει 50% διακοπή των αναστολέων φωσφοδιέστερασης τύπου 5, ακόμα και αν είχαν αποτελεσματικότητα. Αυτό τι μας λέει για τα αίτια της διακοπής? Είναι ότι δεν δουλεύει η θεραπεία μας ή ότι υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που συστηματικά τους αγνοούμε? Μα δεν τοποθετήθηκε κάτι τέτοιο. Όχι, δεν είπε. Όχι, ρωτάω. Θέτω μια ερώτηση. Το αναφέρει σαν μια πραγματικότητα. Και σαν τέτοια είναι αδιαφυσβήτητη. Θέτω ένα ερώτημα για να θεωρείτε. Καλά, καλά. Δεκτός προχωρούμε. Δεκτός ο προβληματισμός. Και περνάμε επίσης σε ένα θέμα με τις ενδοπαιϊκές ενέσεις που δεν είναι και αυτές άμυρες σοβαρών επιπλοκών, όπως είναι ο πρεαπισμός, που ευτυχώς είναι μικρό το ποσοστό, αλλά είναι καταστροφικός όπως γνωρίζουμε και μπορεί για τον άρρωστο αυτό να σημάνει το τέλος της σεξουαλικής του δραστηριότητας. Και επιπλέον έχουμε και ένα ποσοστό μικρό, αλλά σημαντικό και αυτό,
προοδευτικής ίνωσης στα Σιραγκώδη, ειδικά στα μείγματα με Παπαβερίνη. Και κρατήστε λίγο αυτό το θέμα της ίνωσης, που σαν νούμερο ίσως και για το θέμα του ασθενούς μπορεί να μην είναι τόσο πρόβλημα, αλλά αν κανείς θεωρείς ότι αυτός ο άρρωστος, που όλοι μας μέσα μας βλέπουμε ότι αν δεν αλλάξει νοοτροπία και σε 5-6 χρόνια συνεχίζει να λειτουργεί έτσι, που μάλλον θα συνεχίζει, θα ζητήσει ίσως την πρόθεση τότε, αν κανείς ακολουθήσει το βήμα να τον πηγαίνει με ενδοπαιγικές ενέσεις, τότε ποιος θα βάλει την πρόθεση μετά από ένα πέος που θα είναι γεμάτο ίνος, είναι μια μεγάλη κουβέντα. Και θα είναι και πολύ δύσκολο τότε. Για δούμε τώρα εμείς την παιδική πρόθεση που πάμε να προσφέρουμε, τι είναι αυτή τελικά και τι προσφέρουμε. Καταρχήν, είναι μια συσκευή που πλέον στην τελευταία της μορφή είναι εξαιρετικά φιλική. Πιστέψτε με γι' αυτό, θα είναι σημαντικό όλοι να έχετε δει ασθενή που φοράει μια μοντέρνα Inhibizon πρόθεση. Είναι πραγματικά, σχεδόν δεν μπορεί να το καταλάβει κανένας. Το The Pump, έτσι όπως έχει μικρύνει και τοποθετείται τώρα με την τεχνική που παρουσίασε χθες ο κ. Αδαμάκης πίσω από τους όρχες, είναι ειλικρινά, ακόμα και για έναν γιατρό που θα ψηλαφίσει γρήγορα τους όρχες, μπορεί να μην το αντιληφθεί, όχι για μια γυναίκα. Και επιπλέον, πέρα από το ότι είναι, τοποθετούνται και δεν φαίνονται σχεδόν με τίποτα, να μην πούμε, έχουν αντοχή, ασφάλεια, διάρκεια και πώς θα ικανοποιήσει, να τα δούμε ένα προς ένα. Τα ερωτήματα αυτά για τα οποία, εάν είναι υψηλά, πρέπει να τις σκεφτούμε πολύ σοβαρά. Το ένα θέμα λοιπόν είναι η αντοχή στον χρόνο. Η αντοχή στον χρόνο πράγματι έχουμε οριμάσει ώστε να έχουν εμφανιστεί μελέτες με follow-up δεκαετίας και 15 ετίας. Και ως προς τα 5 πρώτα χρόνια η μηχανική βλάβη είναι πάρα πολύ μικρή. Και αν πάμε σε long term, φτάνουμε στα 10 χρόνια ότι το 70% δεν έχει πάθει καμία βλάβη και το 60% στη 15 ετία. Και να σημειώσω ότι αυτές οι μελέτες είναι από database που αφορούν τις προθέσεις, τα παλαιότερα μοντέλα, είτε της AMS είτε της Mentor, και δεν είναι για τα πιο καινούργια ακόμα, μέσα στα οποία μιλάμε για το Inhibizon, το οποίο θα το ακούσετε αμέσως μετά. Δεν είναι μέσα το Inhibizon σε αυτές εδώ τις σειρές. Είμαι σίγουρος, δεν μπορώ να το αποδείξω φυσικά, ότι για τις καινούριου τύπου προθέσεις, αυτά εδώ τα νούμερα μπορεί να είναι ακόμα καλύτερα, που δεν είναι ήδη κακά. Και προχωρούμε τώρα, τι είναι αυτή η τελευταίου τύπου πρόθεση. Είναι η σκέψη, μάλλον η αναγκαιότητα, προέκυψε να φτιαχτεί αυτή εδώ η συσκευή, από το ότι ναι, υπάρχει ένα ποσοστό λοιμόξεων μετά από τοποθέτηση πρόθεση, ειδικά στους ζαχαροδιαβητικούς. Οπότε η ιδέα ήταν να καλυφθεί με αντιβιωτικό, να το καλύφθηκε με την τροπική νημινοκυκλίνη, η οποία εμποδίζει την χρήση του biofilm και την κάνει σαφώς ασφαλέστερη, αλλά δεν φτάνει μόνο να το υποστηρίζει η εταιρεία με τα ωραία αυτά films, αλλά να το δούμε και στην πράξη. Πράγματι έχει ήδη μελετηθεί σε συγκεκριμένη μελέτη ότι η σύγκριση της Inhibizon σε σχέση με την απλή πρόθεση ρίχνει στο ένα έτος το ποσοστό λίμωξης, που σημαίνει λίμωξη ίσον και ανάγκη αφαίρεση της πρόθεσης, να το λέμε ξεκάθαρα, λίμωξη ίσον δεύτερο χειρουργείο και αφαίρεση πρόθεσης, σε ένα ποσοστό μόλις 1% για την πρόθεση με επικάλυψη Inhibizon. Και βέβαια, όχι ότι και η μη επικαλυπτόμενη έχει τραγικό ποσοστό, φυσικά το 2,3 είναι για αυτούς ασθενείς που θα τους τύχει, είναι για αυτούς πρόβλημα, αλλά δεν είναι απαγορευτικό νούμερο. Και πόσο εύκολο είναι. Να μην περάσουμε έτσι ένα μήνυμα ότι λίμωξη είναι και αφαίρεση, έτσι, ναι. Γιατί... Κάλλιστα, μπορεί να λίμωξη ίσον και μια salvage θεραπεία. Πείτε το αυτό, ναι, αυτό σίγουρα. Έτσι, έκπληση που έχει περίπου γύρω στο 55-60% ποσοστό να ζήσει η πρόθεση και να παραμείνει σύντομα. Να καθαριστεί, δηλαδή, να καθαριστεί με ειδικά διαλύματα, να τοποθετηθεί. Και αυτό περίπου γύρω στο 60% έχει πιθανότητα να μείνει. Άρα λοιπόν, λίμωξη δεν σημαίνει πλέον και αφαίρεση. Ωραία. Λοιπόν, μετά την παρέμβαση αυτή εδώ του συντονιστή μου, να περάσουμε στην ευκολία της χρήσης, και αυτό είναι ίσως πολύ σημαντικό να το έχει δει κάποιος σας, ότι πραγματικά είναι πολύ εύκολη. Με 2-3 πατηματάκια σε αυτό εδώ το μικρό κουαράκι ο ασθενής την γεμίζει πάρα πολύ γρήγορα και με το πάτημα ενός κουμπιού, το momentary squeeze, για 2 δευτερόλεπτα αδειάζει. Και πράγματι είναι μελετημένο και αποδεδειγμένο ότι το 90% των ασθενών σε 3-4-5 λεπτά, στην πρώτη κιόλας συνεδρία που την ενεργοποιούμε, το μαθαίνει και είναι έτοιμο να τη χρησιμοποιήσει. Και πάμε τώρα στο θέμα ικανοποίησης. Εδώ βέβαια ναι, είναι μεγάλη μελέτη του Μοντόρση, νομίζω καταλυτική και πολύ σημαντική, ότι ικανοποιούνται αμφότεροι. Και ο φέρον την πρόθεση, αλλά και η σύντροφος. Και αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό πράγμα. Μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα χειρουργείο που προσφέρει ποιότητα ζωής. Δεν είναι κακοήθεια, άρα αυτό είναι το end point πραγματικά, που εφόσον το πετυχαίνει, γιατί να μην το προσφέρουμε. Και επειδή ο συγκεκριμένος ο 58ης
δεν αφορά μόνο τη σύζυγο η ικανοποίηση, αλλά και τις λοιπές παρτενέρ. Υποθέτουμε σε σημαντικό βαθμό με βάση αυτό εδώ το νούμερο ότι εδώ ανήκουν και οι εξουσιακές του δραστηριότητες. Και για να, πριν, να τελειώσουμε με αυτήν εδώ την διαφάνεια, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο για να μην μιλάμε μόνο με level of evidence D και C, να υπήρχε και μια τυχεοποιημένη μελέτη, όπως πολύ σωστά υπόθηκε προηγουμένως, που να βάλει ενδοπαιϊκές ενέσεις versus παιϊκή πρόθεση, κάτι που στην πράξη δεν μπορεί να γίνει. Παρ' όλα αυτά όμως, στη βιβλιογραφία υπάρχει ήδη μια μελέτη, η οποία επιβεβαιώνει, εντάξει, με όποια σχεδιαστικά ζητήματα μπορεί να μας προσάψετε, ότι η ενδοπαιϊκή πρόθεση έχει καλύτερη ικανοποίηση από τις ενδοπαιϊκές ενέσεις, ειδικά στους Viagra non-responders. Και έτσι θεωρώ ότι αν κατάφερα λιγάκι να σας βάλω στο παιχνίδι της πρόθεσης, γιατί κάποιος από εδώ ίσως να μην παίρναγε καθόλου στο μυαλό του, θεωρώ ότι πετύχαμε. Όχι ότι ντε και καλά τον χειρουργήσουμε αυτόν τον άρρωστο, αλλά έστω να τη σκεφτόμαστε περισσότερο. Σας ευχαριστώ. Να ρωτήσω κάτι.